Ήδη για τη δεύτερη φάση του κύπελλου ΕΨΗ, 80 Παπαδημητρίου, θα αλλάξει ωραία την μπάλα, δεν θα πιάσει το σούτ, έχει το Καρτσόνης, μέσα στην περιοχή σουτάρει, κοντράρει μπάλα, κόρνερ. 15ο λεπτό, ο Πατεράκης θα εκτελέσει το φάουλ για τους γηπεδούχους, κεφαλιά από το Βασιλάκη, όμορφο γκολ και 1-0 για την ΑΕΚ, με τον Βασιλάκη να βρίσκεται μέσα στην περιοχή σε καλή θέση και να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Γιαλαμά. Πανηγυρισμοί για τον γκολ αυτό των κυτρινό-μαυρών. Αντεπίθεση, θα γίνει το λάθος. Παπαδημητρίου απέναντι του Μπορκουδάκη, με τα πόδια σωτήρια ο τερματοφύλακας. Έχουμε τον γκολ αυτή η φάση. Στο 6ο λεπτό, το φάουλ από τον Πατεράκη. Γιαλαμάς θα χάσει την μπάλα, η οποία θα καταλήξει κόρνερ. Να σουτ, το Νικολάρα, out την μπάλα. Και όπως το 5ο λεπτό, Παπαδημητρίου στην αγκαλιά του Μπουρκουδάκη μπάλα, δεν ανησυχεί σε αυτό το φάουλ. 20ο λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο, Καραταράκης, Παπαδημητρίου μέσα στην περιοχή, σουτάρει σε καλή θέση, κεφάλι ο Μπουρκουδάκης. Καραταράκης, στο 28ο λεπτό, σουτάρει, αποκρούει, πολύ ωραία απόκριση την τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Πατούχας πιέζει στα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης, κεφαλιά από τον Σαπαλίδη, την αγκαλιά του τερματοφύλακα. Συγχαρητήρια στα παιδιά για την νίκη τους. Ήταν μια σημαντική νίκη που πιστεύω μας βοηθήσει στην νίκη του πρωταθλήματος. Και στο πρώτο ημίχρονο παίξαμε πολύ καλά. Στο δεύτερο ήταν λογικότητα στην άδεια της κούρασης λόγω ότι παίζαμε Κυριακή. Συγχαρητήρια και πάλι στα παιδιά και την νίκη αυτή την αφιερώνουμε στο γενικό μας αρχηγό τον Ηλία Νατσάκο. Ένα παιχνίδι που είχα πει στα παιδιά του ήταν πολύ δύσκολο. Αυτό που είπα και έτσι όπως το περίμενα, έτσι ήταν αυτό το παιχνίδι. Πιστεύω ότι είμαστε πιο καλοί σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, αλλά δεν καταφέραμε να πάρουμε κάποιο αποτέλεσμα για να μπορούμε να περάσουμε στην επόμενη φάση. Δεν τελείωσε τίποτα με εμάς, δεν βγήκαμε έξω από το θεσμό, αλλά να συνεχίσουμε γιατί το πρωτάθλημα μας ενδιαφέρει, είναι πάρα πολύ δύσκολο και θα κοιτάξουμε τα προβλήματα που έχουμε να βελτιωθούμε στη συνέχεια.